Ο πόλεμος στη Μέση Ανατολή τώρα με το Ισραήλ να βρίσκεται στο παραπέντε της επίθεσης στο Ιράν και τον Υπουργό Άμυνας της χώρας να έχει και νέα τηλεφωνική συνομιλία με τον Αμερικανό ομολογό του. Στο πολεμικό πεδίο οι μάχες συνεχίζονται στα σύνορα Ισραήλ και Λιβάνου, ενώ επίθεση με ντρόν δέχτηκε το κεντρικό Ισραήλ. Και πάμε να συνδεθούμε με τους απεσταλμένους μας, με την Αδαμαντία Λιόλου και με τον Αντώνη Τσολναρά. Αδαμαντία, να ξεκινήσω με σένα. Υπάρχει προειδοποίηση του Ισραήλ στους κατοίκους του Νοτίου Λιβάνου να μην επιστρέψουν στα σπίτια τους, ενώ η Χεσμολάχ ισχυρίζεται ότι έπληξε Ισραηλινή βάση. Και πριν από λίγο μήνα έχησαν και εδώ στην Χάιφα, στη μεγαλύτερη πόλη του Βορρά και τη στρατηγική σημασία πόλη, όπως και στην ευρύτερη περιοχή, οι σιρήνες με τους κατοίκους να τρέχουν προς τα καταφύγια. Ενώ νωρίτερα η Χεσμολάχ και σύμφωνα με λιβανικά μέσα είχε ενημερώσει ότι έπληξε με πυράβλους στρατιωτική βάση νότια της Χάιφα. Αυτό δεν επιβεβαιώνεται ούτε από τον στρατό του Ισραήλ, αλλά ούτε και εμείς που βρισκόμαστε εδώ ακούσαμε τουλάχιστον σιρήνες ή κάποια προειδοποίηση για χτύπημα από τη Χεσμολάχ. Ωστόσο, σήμερα είναι η εβραϊκή γιορτή Γιόμ Κιπούρ και μάλιστα από το πρωί έχουμε συνεχείς εκτοξεύσεις ρουκετών από την Χεσμολάχ προς το Βόρειο Ισραήλ. Κάτι που περίμεναν οι Ισραηλινές αρχές και έχουν εκδώσει και κατάλληλες οδηγίες προς τους κατοίκους για να παραμένουν σε προστατευμένες περιοχές. Είχαμε κάποιες πτώσεις ρουκετών στην Άνω Γαλιλαία με αποτέλεσμα να ξεσπάσουν κάποιες φωτιές. Ωστόσο, δεν υπάρχουν θύματα, αλλά και ένα ντρόουν από την Συρία έπεσε στην περιοχή των υψηπέδων του Γκολάν και εκεί όμως να υπάρχουν θύματα. Τώρα, ως προς το μέτωπο, συνεχίζονται οι επιχειρήσεις και επεκτείνονται του στρατού του Ισραήλ στο νότιο Λίβανο. Μάλιστα, πριν από λίγο, οι Ισραηλινές δυνάμεις έχουν εκδώσει νέες εντολές για εκένωση, προειδοποιώντας τους κατοίκους 22 οικισμών να μετακινηθούν βόρεια του ποταμού Αουάλι. Και αυτό σημαίνει ότι θα επιχειρήσει στις συγκεκριμένες περιοχές ο στρατός και τους ενημερώνει ότι δεν θα πρέπει να βρεθούν στα χωριά τους στο νότιο Λίβανο για την ασφάλειά τους. Και μάλιστα, υπάρχει και προειδοποίηση ότι για τα οχήματα, ακόμη και για τα ασθενοφόρα και στις ιατρικές ομάδες, ότι δεν θα πρέπει να συνεργάζονται με ενόπλους της Χεσμολάχ, γιατί τότε διατηρεί το δικαίωμα, όπως λέει ο στρατός του Ισραήλ, να κάνει οποιαδήποτε ενέργεια αρμόζει για κάτι τέτοιο. Αδαμαντία Λιόλιο, Δημήτρη Αλεξάκη, σας ευχαριστούμε πολύ.